Στη δεύτερη μέρα του 7ου ανταμώματος αμυγδαλιωτών και φίλων. Για όσους δεν ήταν εδώ το Σάββατο, η πρώτη μέρα ήταν αφιερωμένη σε ένα συγχωριανό μας. Παρουσιάσαμε τα βιβλία του Δημήτρη του Ζεμπίλη. Και σήμερα η βραδιά είναι αφιερωμένη στη δημοτική μας παράδοση. Έχουμε κοντά μας ένα από τα καλύτερα συγκροτήματα της Δυτικής Μακεδονίας, τον συγχωριανό μας τον Κώστα τον Τζοντίκα με τον πατέρα του τον Σάγκη, τη Λένα την Τίνα και τους συνεργάτες τους. Θα περάσουμε μια υπέροχη βραδιά. Ιδιαίτερα καλωσορίζουμε τους συγχωριανούς μας από την Αμερική και από τη Γερμανία, τον Μάνθο τον Τάρη που για ακόμα μια χρονιά έρχεται, και θέλω ένα χειροκρότημα και για τον Μάνθο και για τον κύριο Ζεμπίλη εκεί και για τους υπόλοιπους που ήρθαν από πολύ μακριά και μας τιμάνε με την παρουσία τους. Επίσης θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι πρόσφατα ο σύλλογός μας έκανε την 15η εκλοπολογιστική συνέλευση, η οποία αξίζει να σημειώσουμε ότι είχε τη μεγαλύτερη συμμετοχή από κάθε άλλη φορά και ήταν πάρα πολύ νέοι, και αυτό είναι το πιο αισιόδοξο και ελπιδοφόρο. Στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο έχουν εκλεγεί και νέα μέλη πέρα από τα παλιά, η Γεωργία Ιντινόπαπα και η Τάνια Ιδανόγλου, και αναπληρωματικά μέλη η Λίτσα η Παπαθανασίου και ο Σάκης ο Κουτουαλής. Δυστυχώς αποχώρησε από το Διοικητικό Συμβούλιο για προσωπικούς λόγους ο Κώστας Οσίνης, και η συνέλευση αποφάσισε να τον κάνει επίτιμο μέλος και να του απονείμει αναμνηστική πλακέτα για την προσφορά του στο Σύλλογο. Ο Κώστας Οσίνης επί 20 συναπτά έτη συνεχόμενα πρόσφερε όλες του τις δυνάμεις, υπηρέτησε το Σύλλογο και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τον καλό να έρθει εδώ να του απονείμουμε μια αναμνηστική πλακέτα. Κώστα, σε ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζω νέοι να σε ακολουθήσουν και ο σπόρος σου να πιάσει τόπο, να φυτρώσει. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον κύριο Κώστα. Επίσης ευχαριστούμε πολύ όλους τους εθελοντές που συμμετέχουν και θα συμμετέχουν στην προετοιμασία αυτής της εκδήλωσης. Ευχαριστούμε τον χορηγό μας, τον Κατακαλίδη Αναστάσιο, που μας δώρισε 30 μπλουζάκια αυτά που φοράμε αρκετοί εδώ σήμερα. Επίσης να σας πω ότι εκτός από τα πολύ ωραία φαγητά και ποτά που έχουμε, έχουμε και μια λαχιοφόρο αγορά. Θα είδατε ότι και οι δύο εκδηλώσεις ήταν με δωρεάν είσοδο και οι τιμές είναι πολύ καλές. Αλλά ο Σύλλογος έχει ανάγκες οικονομικές, μιας και η πολιτεία τον έχει ξεχάσει εδώ και καμιά δεκαετία τουλάχιστον. Και θα ήθελα να αγοράσετε τα λαχεία μας. Το δώρο είναι μια τηλεόραση Toshiba 43 ιντσών. Αξία περίπου 250 ευρώ. Αυτά, και πάλι σας ευχαριστώ πολύ. Να περάσουμε καλά, να είστε καλά. Χρόνια πολλά για αύριο. Να είστε όλοι καλά, καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ πολύ.
Ζήσατε!